Λοιπόν, είμαστε με τον επιθετικό του Πανιωνίου, τον Σταμάτη, που πέτυχε το γκολ στις καθυστερίες και έδωσε την νίκη στον Πανιώνιο. Έκανε τα 3-3 ο Πανιώνιος. Λοιπόν, 3-3 ο Πανιώνιος, με δικό σου γκολ σήμερα, μια πολύ σημαντική νίκη. Πες μου, πώς αισθάνεσαι? Σίγουρα ήταν μια πάρα πολύ σημαντική νίκη, γιατί το παιχνίδι ήταν αρκετά δύσκολο. Ο προπονητής μας είχε προετοιμάσει κατάλληλα για αυτό το παιχνίδι. Ο αντίπαλος είχε προσαρμοστεί πάρα πολύ καλά και είχε πολύ καλές τοποθετήσεις και μας δυσκόλεψε πάρα πολύ στο να τελειώσουμε τις φάσεις. Αλλά πιστεύω ότι αξίζαμε αυτό το αποτέλεσμα, ήταν δίκαιο για μας και αξίζαμε τη νίκη. Σίγουρα είναι πολύ καλό που έχουμε το 3-3, αλλά δεν αρκεί μόνο αυτό. Είμαστε Πανιώνιος, πρέπει σε κάθε παιχνίδι να δείχνουμε ποιοι είμαστε και να κερδίζουμε κάθε παιχνίδι. Είμαστε η μεγάλη ομάδα της κατηγορίας. Ο κόσμος μας πιστεύει, εμείς πιστεύουμε στον εαυτό μας, ο προπονητής μας πιστεύει, η διοίκηση μας πιστεύει και θα συνεχίσουμε να κάνουμε ό,τι καλύτερο μπορούμε. Πώς βιώνεις εσύ από τις ακαδημίες του Πανιωνίου φέτος να σηκώνετε τη φανέλα του Πανιωνίου στην κατηγορία, στην πρώτη ομάδα, 3-3. Πώς το ζήσεις τώρα? Σίγουρα είναι μια μεγάλη τιμή να εκπροσωπείς αυτό το μεγάλο σύλλογο. Σίγουρα είναι μεγάλη τιμή να φοράς αυτή τη βαριά φανέλα και να παίζεις αυτό το γήπεδο. Είναι ένα πολύ όμορφο συνέστημα να παίζεις εδώ πέρα, να νικάς ομάδες και να προσπαθείς να κάνεις ό,τι καλύτερο για τον κόσμο, για τους προπονητές σου και για όλη τη διοίκηση.